de todo corazón que me pueda ir bien. Κίτρινο η ελπίδα μας, μακρινή πατρίδα μας, μα ο πόνος μιας γενιάς, της παλιάς μας γειτονιάς, πέτα απόψε σαν αητός, σπίτι σου είναι ο ουρανός. Και τις διαμαρτυρίες για πέναλτι. Λαμία ΑΕΚ 0-1. Με φτερά Κερδίζει ο Αραούχο και είναι τεράστια ευκαιρία για την ΑΕΚ για το 2-0. Το πλασέ του Αραούχο 2-0 στο 65 με τον ίδιο άνθρωπο, τον αρχηγό της η ΑΕΚ. Και στη φάση του γκολ ήταν αυτός που έκλεψε. Και σε αυτή τη φάση του δεύτερου κάνει το ίδιο πράγμα από τον Τζανετόπουλο. Θα πάρει μπάλα. Ενώ έχει επιλογές να πασάρει, έχει εμπιστοσύνη στα πόδια του. Γυρίζει αυτή η γη, θα σ' αγαπάω, ΑΕΚ για σένα μια ζωή. Θα τραγουδάω μια με το πέρασμα του χρόνου στο γήπεδο Πινέδα. Προσπάθεια του Βίντεο να δυσκολεύσει λίγο. Έκανε παρόλα αυτά με το αριστερό την πάσα στον Πινέδα, την έστρωσε όπως ήθελε. Είχε δει από πριν που βρίσκεται ο τερματοφύλακας της Λαμίας και τον εκτέλεσε με εξαιρετική τεχνική κατάρτιση και με τα ανάλογα πάλτσα θα σημαδέψει αριστερά για να κάνει το 3-0. Mi ilusión es muy grande y mi decisión por venir a este club lo hice con muchísimas ganas. Σε ροή παιχνιδιού τώρα, το σουτ και η μπάλα είναι στα δίκτυα. Ποιος άλλος, ο Πινέδα, το κάνει ξανά, όπως το έκανε και στην πρεμιέρα στη Λαμία. Δείτε ξανά, από την πίεση ψηλά και το κλέψιμο. Ο Γιόνσον ήταν αυτός που έκλεψε. Η σέντρα δεν είναι η καλύτερη δυνατή από τον Τσούμπερ. Παρ' όλα αυτά, η μπάλα φτάνει στον Πινέδα. Που δείτε λίγο Μακάνη, ο Μεξικανός, μονή, αφού μπήκε μες στη μεγάλη περιοχή, εξέτασε τις επιλογές και πέρασε την πάσα με τον Άμπραμπατ και ο Άμπραμπατ με ψυχραιμία που απέχθηκε αντίβαλο εκτέλεσε τον Τζούρι για το 2-0. Επιστροφή στις νίκες και στα τρίποντα για την Ένωση. Yo digo que me dejen trabajar y que me vean y después me juzguen. Eso sería lo más natural de cualquier ser humano. Από τον Ρουμπέν Πέρεθ και έχει ευκαιρία τώρα με τον Αραούχο να πατάει την περιοχή. Το γύρισμα για τον Πινέδα. Μεγάλη ευκαιρία στο πλασέ 1-0 η ΑΕΚ στο 35 με τον Πινέδα. Το είχε κάνει με τον Πας Γιάννενα την προηγούμενη αγωνιστική. Το κάνει ξανά και την αμέσως επόμενη σκοράρει εδώ ξανά. Σπανίως κάνει τέτοια λάθη ο Ρουμπέν Πέρεθ, αλλά εδώ το έκανε και έδωσε τη δυνατότητα στην ΑΕΚ να απειλήσει και όχι μόνο να απειλήσει και να σκοράρει. Πέρασε εύκολα τον Κούκουρα, πρόλαβε και την έξοδο του Πρινιόλη και στην την στα δίκτυα. Creo mucho en el trabajo, creo en la honestidad, creo en la palabra y lo que hago lo hago con pasión, lo hago con amor y lo hago sin interés. Και το σούτ τελικά το κάνει, πάρα πολύ καλό είναι. 1-0 η ΑΕΚ ανοίγει το σκορ με ένα καταπληκτικό μακρινό σούτ από τον Λιβάη Γκαρσία. Εδώ θα το δείτε ξανά, παίρνει την μπάλα ο Λιβάη Γκαρσία. Εδώ σκέφτεται να σουτάρει στην αρχή, δεν το κάνει με δεύτερη προσπάθεια. Πάρα πολύ καλό, δυνατό. Όχι ακριβώς συρτό, αλλά χαμηλό σούτ από τον Λιβάη Γκαρσία. Η μπάλα όντως σκάει στο χώρο δύο φορές, στερίζεται το καριό και στο βάθος της αιστείας του ανέστη. 1-0 η ΑΕΚ με τον γκολ του Λιβάη Γκαρσία. Το εκτελεί, κεφαλιά, η μπάλα κοντράρει και πάει στα δίκτυα. Ο Μουκουντής στον τεμπούτο του με τη φανέλα της ΑΕΚ είναι αυτός που σκοράρει. Ξανά η εκτέλεση κόρνερ από τον Άμπραμπατ. Η κεφαλιά από τον Μουκουντή, όντως, όπως θα δείτε και εδώ, η μπάλα έχει βρει στο πόδι του Μλάντεν, αλλάζει πορεία και καταλήγει στα δίκτυα. Para mí, a partir del primer entrenamiento, este equipo va a ser para mí el mejor equipo del mundo. Κοίταξε, υπάρχει μια μεγάλη ανυπομονησία, υπάρχει μια
λαχτάρα να δούμε την ομάδα να βάζει 4 γκολ και να φύγουμε χαρούμενοι και ευτυχισμένοι. Ο Σέντερφορ τον Λιβάη Γκαρσία με εξωτερικό φάλτσο δοκίμασε ο Γκατσίνοβιτς, 1-0 η ΑΕΚ! Mijat Gacinovic. Si Dios quiere voy a ser el entrenador en el momento que se inaugure y me lo estoy imaginando con toda la pasión que tiene la gente de AEK. Esto todo cerrado y creo que en ese momento vamos a tener un jugador más, que es la gente. Στο έκτο λεπτό του παιχνιδιού έκρηξη στις εξέδρες της Αγίας Σοφιάς, της ΟΠΑΠ-Αρένα, έκρηξη και στον αγωνιστικό χώρο από τους παίκτες της ΑΕΚ. Ήταν ένας Σέρβος που είχε πετύχει το τελευταίο γκολ της ΑΕΚ στη Νέα Φιλαδέλφια, ο Ήλια Ήβιτς. Σχεδόν 20 χρόνια αργότερα είναι και πάλι ένας Σέρβος, ο Mijat Gacinovic, που παίρνει τη σκητάλη και ανοίγει το σκορ. Ο Gacinovic που σε πρώτο χρόνο δοκιμάζει να τροφοδοτήσει συμπαίκτη. Σε δεύτερο χρόνο με αυτή τη σπόντα πάνω σε αντίπαλο βρίσκει την μπάλα στρωμένη μπροστά του ακριβώς όπως τη θέλει για να δοκιμάσει αυτό το Κέρλερ πλαϊνό δίχτυ στην αριστερή γωνία του Κουτεσιώτη. Ύστερα ήρθαν οι μέλισσες. Όχι αστεία, με την τιμημένη φανέλα της ΑΕΚ. Πινέδα για Ελίασον που βγαίνει στην πλάτη της άμυνας και σεντράρει για τον Λιβάη Γκαρσία. 2-0 η ΑΕΚ στο 26ο λεπτό με το νέο της Σέντερφορ στο νέο της γήπεδο. Τον έχει μετατρέψει σε εννιάρι ο Ματίας Αλμέιδα, του ανταποδίδει την εμπιστοσύνη, τη στήριξη, ίσως και την καινοτομία ο Λιβάη Γκαρσία σκοράροντας. Παρακαλώ και σας καλώ να σταθούμε όρθιοι στις θέσεις μας για να αρχιστούμε όλοι μαζί εδώ μέσα στο ναό μας. Τιμή και δόξα στην ΑΕΚ και να φωνάξουμε όλοι δυνατά. Ζήτω η ΑΕΚ! Ζήτω η ΑΕΚ! Ζήτω η ΑΕΚ! Ο Σιριζβότης είναι μπροστά στον Γκατσίνοβιτς, δοκιμάζει την τρίβλα. Αραούχο ψάχνει το σούτ με το δεξί, το κάνει μπάλα, κοντράρει, 3-0 η ΑΕΚ. Ο Σέρχιο Αραούχο, ο αρχηγός της νέας εποχής για την Ένωση. Τα ορώτα για τον Ελίασον, η σέντρα από τον Ελίασον στο πίσω δοκάρι, 4-0. Η ΑΕΚ με Γκατσίνοβιτς δεν είχε σκοράρει στην Ελλάδα, το κάνει 2 φορές απόψε. Έφτιαξε τον γκολ για τον Λιβάη Γκαρσία ο Νίκλας Ελίασον, φτιάχνει το δεύτερο του Mijat Gacinovic, τέταρτο της ΑΕΚ ο Σουηδός. Ο Gacinovic δείχνει που θα στείλει την μπάλα, που θα θελήσει να στείλει την μπάλα. Στο δεύτερο δοκάρι, γκολ! Η ΑΕΚ προηγείται με το Σιμάνσκι, καταπληκτική εκτέλεση από τον Gacinovic, κεφαλιά ψαράκια από τον Σιμάνσκι και η ΑΕΚ ανοίγει το σκορ. Στο δεύτερο δοκάρι δεν ήταν κανείς, ο Πολωνός ανενόχλητος εκτέλεσε τον Κουέστα και κάνει το 0-1. Έβασε την μπάλα αλλά με τον κολλεύγε πίσω και κάνει και αυτός εύκολο λάθος. Ο Αραούχο τώρα, ο Νταμπό έχει επιστρέψει, ο Αραούχο για τον Γκαρσία πήρε ωραία με το αριστερό, τέτα-τέτ, πλάσαρε, 0-2. Ο Λιβάη Γκαρσία διατηρεί την τρομερή παράδοση που έχει στο Κλεάνθης Βικελίδης και στο 51 βάζει για τα καλά την ΑΕΚ στη θέση του οδηγού. Περίληπος ο Μαρτίνη, δεν πιστεύει το λάθος που έκανε. Τέταρτο γκολ του Λιβάη Γκαρσία απέναντι στον Άρη και τα 4 με το σημερινό στο Κλεάνθης Βικελίδης. Ο Άμραμπατ εκτελεί από τη μία η μπάλα, από την άλλη ο Γιαννιώτης. Η ΑΕΚ στο 4ο λεπτό των καθυστερήσεων βρίσκει το χρυσό γκολ. Λιάκας κλείνει ο Αραούχο, πάσα πάνω στον Πινέδα. Σιμάνσκι, η ΑΕΚ πρεσάρει και το πρες έχει αποτέλεσμα, έχει φύγει ο Λιβάη Γκαρσία. Ο Ελίασον θέλει να γυρίσει, ο Γκαρσία 1-0. Καταπληκτικό τελείωμα στο 50. Εκρηκτική εκκίνηση της ΑΕΚ στο δεύτερο ημίχρονο. Φάνηκε ότι αλλάζει το ρυθμό, ότι αυξάνει την πίεση και την ένταση. Έχει βάλει ταχύτητα στο μάτς. Αλλά όλα αρχίζουν από το πρες που έλειψε στα πρώτα 45 λεπτά. 0-1. Και
τελικά είναι πέναλτι. Μετά από 4 λεπτά ο Γκαρσία 0-2. Ωραία εκτέλεση. 2 γκολ σε 20 λεπτά. Y si la gente juega a favor, vamos a ser un equipo difícil, muy difícil. Το λάθος έγινε, Λιβάη Γκαρσία. 1-0 η ΑΕΚ. Η πίεση ψηλά αποδίδει καρπούς. Μπαίνει ο Λιβάη Γκαρσία, περιμένει και ο Σέρχιο Αραούχο. Απέναντι είναι ο Ελίασον, εκεί πήγε η μπάλα. Ο Ελίασον κλείνει προς τα μέσα, προσποίηση. Μπαίνει μες στην περιοχή, γυρίζει. 2-0. Μιγιάτ Γκατσίνοβιτς. Αριστούργημα το γκολ της ΑΕΚ. Εξαιρετική μετάβαση, φοβερή ανάπτυξη. Καθαρό μυαλό σε κάθε πάσα. Κίνηση στο χώρο από όλους για να έλθει ο Μιγιάτ Γκατσίνοβιτς να κάνει το 2-0 στο 61. Και δείτε πώς το πανηγυρίζει μαζί με τους φίλους της ΑΕΚ. Ανέβηκε στις κερκίδες ο Φωτιάς. Πέναλτι είναι η απόφαση. Ο Παπαδόπουλος πάει στην εστία του και ο Άμραμπατ είναι ο εκτελεστής για την ΑΕΚ. Εκτελεί ο Άμραμπατ. 0-1. Η ΑΕΚ παίρνει προβάδισμα με το πέναλτι του παίκτη που ήρθε από τον πάγκο να αντικαταστήσει τον τραυματία Ελίας. Γκαρσία εκτελεί στα δίχτυα. 1-0 η ΑΕΚ με το 7ο γκολ του σέντερφορ της στη σεζόν. Για πρώτη φορά στην καριέρα του Λιβάη Γκαρσία. Η Ένωση παίρνει προβάδισμα. Για τον Μάνταλο, Μάνταλος χαμηλά για Γκατσίνοβιτς 2-0. Δημιουργία Πέτρου Μάνταλου. Εκτέλεση άψογη Μιγιάτ Γκατσίνοβιτς. Στο 11ο λεπτό. Λέγαμε πριν από λίγο πως το ρεπερτόριό του σε αντίθεση με τον κανόνα της καριέρας του έχει βάλει για τα καλά και τον γκολ. Ο Σέρβος μέσα στην σεζόν. Τώρα πατά περιοχή ο Πινέδα. Συνεχής προσποίησης. Ο Άμραμπατ σηκώνει στο πίσω δοκάρι. Λιβάη Γκαρσία στην κεφαλιά. Μια ακόμη από τον Μάνταλο. 3-0 η ΑΕΚ. Δημιουργός για το 2-0 του Μιγιάτ Γκατσίνοβιτς. Εκτελεστής για το 3-0 ο Πέτρος Μάνταλος. Εδώ είναι ο Λιβάη Γκαρσία που έκανε το 1-0. Πιστώνεται την assist με το κεφάλι. Μπορώ να κάνει και τη σέντρα για τον Φανβέρτη, κεφαλιά 1-0 στο 67ο λεπτό. Τον Φανβέρ έβαλε το πρώτο του γκολ με τη φανέλα της Ένωσης στο κύπελο, εκτελώντας πέναλτι κόντρα στην Κηφισιά. Βάζει το πρώτο γκολ με τα κυτρινόμαυρα και στο πρωτάθλημα, λίγο μετά από την είσοδό του στον αγωνιστικό χώρο. Τίποτα πια στη τύχη, τίποτα. Και ο Γιόνσον στην μπάλα, ο Κουρτί με το αριστερό. Από το Ψαλίδι δοκίμασε ο Αραούχο και κρατά τη φάση ζωντανή για την Λαμία. Το σούτ από τον Πάπη ψηλά. Γιόνσον. Λιβάη Γκαρσία στον χώρο, πέρασε ο Γκαρσία απέναντι από τον Σαράνοφ. Περνάει και τον Σαράνοφ. 2-0 η ΑΕΚ στο 88ο λεπτό. Ο Λιβάη Γκαρσία από τη θέση του σέντερφορ στη φετινή Super League σκοράρει για 8η φορά. Και στον έβαλε δεξιά, και στον έβαλε στο πλάι ο Ματίας Αλμέιδα, σαν να έχει φτιάξει, σαν να έχει αποκτήσει πολύ γρήγορα συνήθειες κλασικού επιθετικού. Καλή παλιά για τον Φανβέρτ, πήρε την κεφαλιά 3-0. Δεύτερο γκολ τον Φανβέρτ. Τρίτο η ΑΕΚ. Ο Ολλανδός συστήνεται με τον καλύτερο δυνατό τρόπο στο κοινό της νέας του ομάδας. Εδώ, στην ΟΠΑΠ Αρένα, στην Αγία Σοφιά. Να μην μ' αφήσεις μόνο ποτέ. Τζόνσον, Πινέδα, Φανβέρτ. Για τον Λιβάη Γκαρσία στο χώρο, πέρασε ο Γκαρσία απέναντι από τον Σαράνοφ, περνάει και τον Σαράνοφ. 2-0 η ΑΕΚ στο 88ο λεπτό. Ο Λιβάη Γκαρσία
από τη θέση του center for στη φετινή Super League. Σκοράρει για 8η φορά. Και ας τον έβαλε δεξιά και ας τον έβαλε στο πλάι ο Ματίας Αλμέιδα, σαν να έχει φτιάξει, σαν να έχει αποκτήσει πολύ γρήγορα συνήθειες κλασικού επιθετικού. Καλή παλιά για τον Ρώτα. Στη σέντρα για τον Φανβέρτ, πήρε την κεφαλιά, 3-0. Δεύτερο γκολ ο Tom Φανβέρτ. Τρίτο η ΑΕΚ. Ο Ολλανδός συστήνεται με τον καλύτερο δυνατό τρόπο στο κοινό της νέας του ομάδας, εδώ στην ΟΠΑΠ Αρένα, στην Αγία Σοφιά. Με παίζουν σκληρά και με κυνηγούν, μα σήμερα δεν θα με πιάσουν. Καζί έξω, μοιάζει δουλεμένο για τον Λιβάη Γκαρσία, ο οποίος έχασε την ισορροπία του. Ο Αραούχο γυρίζει κεφαλιά και μπάλα στα δίκτυα. Ο Γεράσιμος Μίτογλου είναι αυτός που σκοράρει για την ΑΕΚ. Βλέπετε, δεν το πανηγυρίζει γιατί έχει ξεκινήσει την καριέρα του από τον Βόλο. Θα δούμε ξανά την εκτέλεση. Μοιάζει με κομπίνα για να εκτελέσει ο Λιβάη Γκαρσία. Δεν έχει καλή ισορροπία, δεν μπορεί να εκτελέσει. Περνάει την μπάλα στο Σέρχιο Αραούχο που γυρίζει πάρα πολύ ωραία. Η assist από τον Αραούχο, η κεφαλιά από τον Μίτογλου. Κάνει την προσποίηση για να αποφύγει τον Τέλετιτς. Παίζει με τον Λιβάη Γκαρσία, ο οποίος πέρασε πάρα πολύ ωραία από τον Ουές. Ο Λιβάη Γκαρσία μπαίνει μες στην περιοχή, γυρίζει έξω, το πλατσέ στην κίνηση. 0-2. Απολαυστικό τέρμα από τον Πινέδα από το ύψος της μεγάλης περιοχής. Τέταρτο γκολ στην εφετινή σεζόν για τον Μεξικανό μέσω της ΑΕΚ. Μία ακόμη δημιουργία από τον Λιβάη Γκαρσία που δεν έχουν βρει φάρμακο για αυτόν οι παίκτες του Βόλου. Μέσος όρος της στατιστικής της τη δημιουργεί πάρα πολύ η ΑΕΚ στα παιχνίδια της. Περίπου 16 τελικές αναμάτς, ήδη πριν τον φινάλε πρώτη χρόνο έχει 7 και πάει για την 8η και το 3-0 και έρχεται το 3-0 με τον Tom Φανφέρτ που σκοράρει ξανά. Το 35 καταιγιστική ΑΕΚ στο Πανθεσσαλικό. Ο πρώην παίκτης του Βόλου, ο Tom Φανφέρτ, είναι αυτός που πετυχαίνει το τρίτο γκολ της Ένωσης. Έδωσε τη λύση κόντρα στην Λαμία την προηγούμενη αγωνιστική. Τώρα διευρύνει το προβάδισμα της ΑΕΚ. Τεβάζει ο Άμραμπατ. Τους κράτησε την μπάλα, κάνει και την σέντρα στο πίσω το κάρι. Ο Λιβάη Γκαρσία παίρνει την κεφαλιά. 30 δευτερόλεπτα αφού του πέρασε σε θέση center for. Ο Λιβάη Γκαρσία σκοράρει ξανά. Ένα το γκολ του στο φετινό πρωτάθλημα, ένα εντυπωσιακό άλμα. Ο Άμραμπατ στην πρώτη του επαφή την μπάλα δίνει assist. Ο Λιβάη Γκαρσία στην πρώτη του ενέργεια ως center for σκοράρει. 4-0. Στο μεταξύ προσπαθεί να μπει μες στη μεγάλη περιοχή και τα κατάφερε ο Πινέδα, γυρίζει και η μπάλα πάει στα δίκτυα. Ο Μπερλίν Πινέδα στο 68. Πανζουρλισμός στην Αγία Σοφιά. Ο Μεξικανός το πανηγυρίζει με τον αγαπημένο του τρόπο. Είχε σκοράρει και στη Λεωφόρο. Το κάνει και απόψε κόντρα στο Παναθηναϊκό. Για πάμε να το ξαναδούμε από την αρχή. Εδώ, άφησε την μπάλα ο Νόμπρε. Είναι πάρα πολύ έξυπνη η κεφαλιά του Σέρχιο Αραούχο για τον Πινέδα που έχει κάνει διαγώνια κίνηση φορ. Έχει μέρος της ευθύνης και ο Μπρινιόλι. Περνάει η μπάλα κάτω από τα πόδια του και καταλήγει στο πλαϊνό δίκτυ. Ασίστ ο Αραούχο, γκολ ο Πινέδα. Για τον Χατσαπίλη πάει πάνω από το κεφάλι του. Το σου του Αραούχο. Στο 13 στην κίνηση ο Αραούχο. Ένα υπέροχο τέρμα, το πέμπτο του φετινό. Στη δεύτερη μεγάλη στιγμή της ΑΕΚ στο μάτς.
Έρχεται το γκολ, το πείσιμο της επίθεσης όλο από τα αριστερά, η απομάκρυνση σε ένα σημείο που περίμενε ο Αραούχο για να πετύχει το πέμπτο γκολ στη φετινή Super League. Κατευθείαν για να το στήριγμα ο Αραούχο και κάνει κίνηση εντός περιοχής ο Γιόνσον. Τώρα θα τους αφήσει, ψάχνει τον Λιβάη, κερδίζει 2 αντιπάλους ο Λιβάη Γκαρσία και σκοράρει για 10η φορά, πιάνει τον Καρέλη. Κάνει πολύ περισσότερα πράγματα από αυτά που φαίνονται στο γήπεδο ο Λιβάη Γκαρσία, αλλά σίγουρα το άλμα του και οι εκτελέσεις με το κεφάλι ήταν αυτό που έβαλαν στο μυαλό του Ματίας Αλμέιδα το να τον κάνει σεντερφόρ και του βγαίνει 100%. Αμπραμπάτ κάνει το κεφάλι με το Ρώτα. Κίνηση του Αμπραμπάτ, γίνει σέντρα με στόχο τον Πινέδα. 3-1 η ΑΕΚ στην πρώτη της επιθετική προσπάθεια στο δεύτερο ημίχρονο. Βρίσκει και πάλι γκολ. Άλλη μια σέντρα, κεφαλιά αυτή τη φορά από τον Πινέδα. Λιβάη, Άμραμπατ, επιχειρήσει το σούτ ο Άμραμπατ. 4-1. Στο πρώτο ημίχρονο η ΑΕΚ είχε 9 τελικές, βρήκε 2 γκολ. Στο δεύτερο έχει ήδη 2 και εισάγγισμα τέρματα. Με τον Άμραμπατ μετά από τις δημιουργίες του να σκοράρει κιόλας. Φερνάντες παίζει πίσω για τον Βίντα. Ο Βίντα απλώνει το παιχνίδι στα άκρα. Ο Μάνταλος μπαίνει, περνάει την κάθετη, ο Τσούπερ εκτελεί και η μπάλα πάει στα δίκτυα. 1-2. Τρομερή ανατροπή στο δεύτερο λεπτό των καθυστερήσεων. Πολύ ωραία συνεργασία από τους παίκτες της ΑΕΚ. Πάρα πολύ καλή κάθετη από τον Μάνταλο. Τρομερή εκτέλεση από τον Τσούμπερ στον ουρανό των δικτυών. Δεν βγάζει αντίδραση ο Χουντεσιώτης. 1-2 η ΑΕΚ. Τρομερή ανατροπή στο δεύτερο λεπτό των καθυστερήσεων. Ο Άμραμπατ παίρνει λίγα μέτρα χώρα. Εκτελεί και η μπάλα στα δίκτυα. 1-0 η ΑΕΚ στο 18 με το πέμπτο φετινό γκολ του Νορντίν Άμραμπατ. Γιάννη τον Σέρχιο Αραούχο. Αυτή η ατμόσφαιρα χωρίς λόγο, όπως είπες, χωρίς ένα ερέθισμα από το τερέν, ένα γκολ, δεν θα μπορούσε να δημιουργηθεί. Σέρχιο Αραούχο πήρε την μπάλα, κάνει την πάσα για τον Κατσίνοβιτς, ο Κατσίνοβιτς πλασάρει. 2-0. Πριν λίγο είπε γεια σας ήρθα, τώρα λέει καλησπέρα σας σκοράρω. Πέμπτο γκολ με τη φανέλα της ΑΕΚ στο 76ο λεπτό. Πάλι δημιουργός ο Σέρχιο Αραούχο, εκτελεστής ο Μιγιάλ Κατσίνοβιτς. Ξανά Σέρχιο Αραούχο που παλάει την μπάλα όσο πρέπει, την περνάει την κατάλληλη στιγμή στον Κατσίνοβιτς. Αυτός την περνάει με ένα πολύ ωραίο πλασέ δίπλα από το κορμί του Κουέστα. Εσείς βλέπετε την αρχή της φάσης, ο Πονταπό ζήτησε φάουλ. Νταμπό σκέφτηκε, κλείστηκε και έκανε λάθος και παίρνει ο Σέρχιο Αραούχο και κοιτάει να δει ποιος έρχεται, έρχεται ο Πινέδα, εκεί πετάει την μπάλα και ο Πινέδα τη στέλνει στα δίκτυα. Αυτός είναι ο Σέρχιο Αραούχο, είναι δημιουργός φέτος, δεν είναι εκτελεστής. Αυτός είναι ο Πινέδα, είναι και δημιουργός, είναι και εκτελεστής. 3-0 η ΑΕΚ, σφραγίζει τρίποντο που τη στέλνει έστω και για μια νύχτα στην κορυφή της βαθμολογίας, το συν 2 από τον Παναθηναϊκό. Χώρα θα περάσει μπάλα από το τείχος και η ΑΕΚ ανοίγει το σκορ, βρήκε λίγο, άλλαξε τροχιά, ευνηδιάστηκε ο Στέφαν Στογιάνοβιτς και η ΑΕΚ στο 37 αποστατική φάση κάνει το 1-0 προϊόν της προσπάθειας του Λιβάη Γκαρσία, της διπλής του προσπάθειας. Στην πρώτη περίπτωση κέρδισε το φάουλ, στη δεύτερη εκτέλεσε, δείτε εδώ η μπάλα βρίσκει πάνω στον Βινίσιους, αν δεν κάνω σημαντικό λάθος, και αλλάζει πορεία.
Μάνταλος στέραξε την μπάλα για τον Ελίασον, δεν μπορεί να τον μαρκάρει ο Πας, το γύρισμα για τον Φανβέρτ. Η ΑΕΚ θα κάνει το 3-0 με την αλλαγή, είναι μία από τις αλλαγές του Ματίας Αλμέιδα, τον Φανβέρτ. Αλλά η ταχύτητα του Ελίασον, γενικώς η ταχύτητα είναι αυτή που έχει βοηθήσει πάρα πολύ την ΑΕΚ στο σημερινό μάτς κόντρα στον Λεβαδιακό. Η ταχύτητα του Λιβάη Γκαρσία όσο έπαιζε και τώρα η ταχύτητα του Ελίασον, ο σέρβιρε έτοιμο γκολ στον Φανβέρτ. Εκτελεί ο Γκατσίνοβιτς, ο Βίτα την πρώτη κεφαλιά, η μπάλα στα δίκτυα, Σέρχιο Αραούχο, 1-0 για την ΑΕΚ στο 32. Εκτέλεση του κόρνερ, το πρώτο δυνατό άλμα από τον Βίτα και την κεφαλιά, έρχεται στο πίσω δοκάρι, με ψαράκι, ο Σέρχιο Αραούχο για να σκοράρει, δείτε το, με τι ένταση το πανηγύρισε. Τσουβέρ. Αν το σου την μπάλα κοντράρει, φτάνει στον Γκατσίνοβιτς και αυτός θέλει την μπάλα στα δίκτυα. 2-0 από τον Μιγιάτ Γκατσίνοβιτς στο 76ο λεπτό. Έτσι πέφτει το τείχος που είχε φτιάξει ο Αστέρας Τρίπολης σε αυτό το δεύτερο ημίχρονο από τον Μιγιάτ Γκατσίνοβιτς. La προσπάθεια του Τσούμπερ να εκτελέσει από τις παρυφές της μεγάλης περιοχής. Η μπάλα κόντραρε σε πόδι παίκτη του Αστέρα Τρίπολης, πήρε ύψος η μπάλα. Ο Γκατσίνοβιτς κατάλαβε αμέσως τι θα συμβεί, κινήθηκε γρήγορα στο πίσω δοκάρι και εκτέλεσε για το 2-0. Και τώρα νάτι η κομπίνα και ο Άμραμπατ βγαίνει σε θέση για να εκτελέσει, εκτελεί, η μπάλα κοντράρει και πάει στα δίκτυα. 0-1 στο 43 από την πανέξυπνη εκτέλεση φάουλ από τον Πέτρο Μάνταλο. Η μπάλα κάπου βρήκε και κατέληξε στα δίχτυα του Μαντά. Ξανά, πάρα πολύ καλή κομπίνα, πιάνει στον ύπνο την άμυνα του Όφη. Τρέχει να προλάβει, να καλύψει, αλλά δεν τα καταφέρνει. Ο Πασαλίδης, ο Διαμαντής, κατεβάζει ο Γιόνσον. Προσπάθησε να περάσει ο Χατσαφή, δεν τα κατάφερε. Ο Γιόνσον σηκώνει την μπάλα για τον Βίντα που έχει μείνει μέσα στη μεγάλη περιοχή. Τους παίρνει την κεφαλιά, δεν υπάρχει σφύριγμα. Εκτελεί ο Άμραμπατ, σέντρα δείχνει ο Διαμαντόπουλος. Διαμαρτύρονται οι παίκτες του Όφη, δεν ακούστηκε σφύριγμα όμως. Δεν ξέρω γιατί αυτοί καθυλώθηκαν όλοι και ο Άμραμπατ στέλνει την μπάλα στα δίκτυα. Τώρα δίνει το OK ο διαιτητής για να επιστρέψουν και οι δύο, και ο Ντιουσέ και ο Άμραμπατ στον αγωνιστικό χώρο. Ο Πινέδα πέρασε για τον Μάνταλο, ο Μάνταλος καταπληκτικά περνάει για τον Γκατσίνοβιτς. Ο Γκατσίνοβιτς πλασάρει 0-3. Καταπληκτική προσπάθεια από τον Πέτρο Μάνταλο, η σιγουριά στις μεταβιβάσεις του, ο τρόπος που παίζει άλλη μία assist στο σημερινό μάτς, δεύτερη. Το προβάδισμα στην ΑΕΚ. Το νούμερο 2 στην σεζόν για τον Τσούμπερ. Άμεση εκτέλεση, γρήγορη εκτέλεση. Παλιά για τον Λιβάη Γκαρσία που βγαίνει στην πλάτη της άμυνας του Ολυμπιακού και ψάχνει στήριγμα, έρθε κοντά του Γκατσίνοβιτς. Παίρνει μπάλα ο Μιγιάτ Γκατσίνοβιτς, συνεργασία με τον Τσούμπερ, ευκαιρία και το 0-1 για την ΑΕΚ σε αυτό το κρεσέντο των κυτρινόμαυρων που στο 7ο λεπτό βρίσκουν δίκτυα με τον Μιγιάτ Γκατσίνοβιτς. Έτοιμος ο Γκαρσία απέναντι στον Πασχαλάκη, μπάλα στα δίκτυα. Στο 82 ο Ολυμπιακός ΑΕΚ 1-2 με το πέναλτι του Λιβάη Γκαρσία. Μονομαχία Άμραμπατ και Ρέατσουκ, με τον Άμραμπατ να κερδίζει, να τροφοδοτεί τον Μάνταλο. Ποιος θα προλάβει να πλασάρει και θα κάνει το 3-1 στο πρώτο λεπτό των καθυστερήσεων. Η ΑΕΚ πετυχαίνει και τρίτο γκολ με τον Πέτρο Μάνταλο σε μια προσωπική ενέργεια του μέσου επιθετικού της Ένωσης. Το βλέπει, παίζει με τον Μάνταλο, σηκώνει ξανά για τον Αραούχο, κοντρόλ αμέσως! 0-1, Σέρχιο Αραούχο, φοβερό γκολ, πριν καν σκάσει η μπάλα. Κοντρόλ με το στήθος από τον Αραούχο, άμεση εκτέλεση με το δεξί και η μπάλα στα δίχτυα. Εδώ ζήτησε φάουλ στην φάση με Σιντιμπέ και Αουγκούστο ο ΠΑΟΚ. Σε πρώτο χρόνο ο Γκαρσία με τον Έγκασον, ο Κοντάρσκι Άτσαλα. Κάνει γρήγορα πίσω βήματα ο Αραούχο, ο Μάνταλος, παίζουν αυτό το μακρινό 1-2. Φανταστικό γκολ από τον Αραούχο.
Τη ΑΕΚ πέφτουν πάνω στην μπάλα όταν κάνουν τον έλεγχο. Το σούτ από τον Πινέδα χαμηλά στη γωνία 1-0. Στο 9 η ΑΕΚ με τον Πινέδα να έχει αποφασίσει από πριν τι θα κάνει όταν φτάσει στην μπάλα. Ανοίγει το σκορ στο Πανθεσσαλικό στάδιο. Δείτε από την πίεση που άσκησε ο Ελίασον, την γρήγορη σκέψη του Αραούχο, την πάσα του Λιβάη Γκαρσία στον Πινέδα. Κοίτατε τη στάση του σώματος την ώρα που εκτελούσε ο Πινέδα. Άψογο τελείωμα, χαμηλά. Ο Λιβάη Γκαρσία παίρνει λίγα μέτρα φόρα, εκτελεί το κέντρο της εστίας, 12ο γκολ για τον Λιβάη Γκαρσία στη φετινή σεζόν. 1-0 η ΑΕΚ στο 36. Φάουλ πρώτα, έδιωξε ο Πίρσμαν, κατεβάζει ο Τσούμπερ, ελίσσεται, εκτελεί, καταπληκτικό γκολ από τον Στίβεν Τσούμπερ. Φοβερό τέρμα από τον Στίβεν Τσούμπερ, μπαίνει όλος ο πάγκος της ΑΕΚ μέσα στο γήπεδο. Ο Τζαμπέλας διεκδικεί την κεφαλιά, δεν την παίρνει, ο Τσούμπερ κατεβάζει, προσποιείται μέσα από τη μεγάλη περιοχή εν τέλει, εκτελεί έναν κεραυνό ανάμεσα από δύο παίκτες του Άρη. Κεραυνοβολίδων Κουέστα, ο οποίος δεν μπορεί να βγάλει αντίδραση. Πολύ δύσκολο θα ήταν να βγάλει αντίδραση. Η μπάλα είναι σχεδόν δοκάρι και μέσα. 2-1 η ΑΕΚ παίρνει προβάδισμα στο 82. Ο Τσούμπερ παίρνει την μπάλα, μπαίνει με στη μεγάλη περιοχή, κάνει το γύρισμα. Το πίσω δοκάρι καλύπτει ο Πίρσμαν, η επόμενη κεφαλιά είναι εκεί. Ο Ενκουλού, η μπάλα φτάνει ξανά στον Τσούμπερ που κάνει το πλασέ και κάνει το 3-1. Αυτός είναι ο απόλυτος πρωταγωνιστής για την ΑΕΚ. Ο Στίβεν Τσούμπερ μπαίνει αλλαγή και με δυο δικά του γκολ κάνει το 1-1, 3-1 και μετατρέπει σε τρίαμβο την αναμέτρηση κόντρα στον Άρη για την ΑΕΚ. Κεφαλιά του Χατσαφή, ελέγχει ο Πινέδα. Παλιά για τον Λιβάη Γκαρσία που βγαίνει στην πλάτη της άμυνας του Ολυμπιακού και ψάχνει στήριγμα, έρθε κοντά του Κατσίνοβιτς. Παίρνει μπάλα ο Μιγιάτ Κατσίνοβιτς, συνεργασία με τον Τσούμπερ, ευκαιρία και το 0-1 για την ΑΕΚ σε αυτό το κρεσέντο των κιτρινόμαυρων που στο 7ο λεπτό βρίσκουν δίκτυα με τον Μιγιάτ Κατσίνοβιτς. Έμβαση από τον Μουκουντή και η μπάλα σε κόρνερ, παραλίγο να ξεγελάσει τον Αθανασιάδη. Κατσίνοβιτς, πάσα του Γκαρσία για τον Βίντα. Πέναλτι δείχνει ο Μάσα. Έτοιμος ο Γκαρσία απέναντι στον Πασχαλάκη. Μπάλα στα δίκτυα. Στο 82 Ολυμπιακός ΑΕΚ 1-2 με το πέναλτι του Λιβάη Γκαρσία. Ονομαχία Άμραμπατ και Ρέατσουκ. Με τον Άμραμπατ να κερδίζει, να τροφοδοτεί τον Μάνταλο. Ποιος θα προλάβει να πλασάρει και θα κάνει το 3-1 στο πρώτο λεπτό των καθυστερήσεων. Η ΑΕΚ πετυχαίνει και τρίτο γκολ με τον Πέτρο Μάνταλο σε μια προσωπική ενέργεια του μέσου επιθετικού της Ένωσης. Εδώ θα ξαναδούμε την φάση με τον Άμραμπατ που κέρδισε την μπάλα από τον Ρέατσουκ. Ο Μάνταλος μπήκε στην περιοχή, απέφυγε τον Λαμπά, πλάσαρε τον Πασχαλάκη στην έξοδο και έκανε το 3-1. Και από άλλη οπτική γωνία Κλέβουν οι παίκτες της ΑΕΚ, το νέο λάθος 1-0. Ο Τσούμπερ σκοράρει. Αυτή τη φορά το λάθος των παικτών του ΠΑΟΚ το τιμωρεί ο Τσούμπερ, πλασάρει ιδανικά. 1-0 για την ΑΕΚ στο 21. Δείτε το βλέμμα του Ρασβάν Λουτσέσκου προς τους ποδοσφαιριστές του. Δεν μπορεί να πιστέψει ότι μέσα σε τόσα λίγα λεπτά φόρησαν για δεύτερη φορά την μπάλα στην ΑΕΚ μέσα στην μεγάλη περιοχή τους. Το είχε κάνει πριν 5 λεπτά ο Κοτάρσκι όταν την έκανε δώρο στο Γιόνσον. Το ξανακάνουν τώρα και αυτή τη φορά η ΑΕΚ το τιμωρεί με τον Τσούμπερ να σκοράρει και να βάζει μπροστά την Ένωση με 1-0. Τελικά ο Κατσίνοβιτς αφήνει την εκτέλεση του Χατσαφή. Κεφαλιά μπροστά πίσω από τον Γιόνσον. 2-0. Ο Μουκουτί είναι αυτός που
κάνει το τελείωμα μέσα από τη μικρή περιοχή για να γράψει το 2-0 το 24. Θα Χαλτσαφή εκτελεί ο Γιόνσον του κεφαλιά στο πίσω δοκάρι. Έρχεται με φόρα ο Μουκουντή να κάνει το πλασέ και να στείλει την μπάλα στο βάθος της αιστείας του Κοντάρσκι, που εδώ δεν είχε κανένα περιθώριο αντίδρασης. Στο μεταξύ η μπάλα φτάνει στον Λιβάη Γκαρσία που εκτελεί 3-0 για την ΑΕΚ στο 77. Και ο κλασικός πανηγυρισμός από τον Λιβάη Γκαρσία. Ένας φοβερός κεραυνός από το ύψος της μεγάλης περιοχής. Δευτερόλεπτα μετά το δοκάρι του Φερνάντες. Δεν έχει αντίδραση ο Κοντάρσκι. 3-0 η ΑΕΚ με το 14ο γκολ του Λιβάη Γκαρσία στο φετινό πρωτάθλημα. Το Φελίπε Σουάρες περνάει όμως το σούτ από τον Φερνάντες. 4-0. Δείτε τι ωραίο κατέβασμα κάνει ο Φερνάντες στο κοντρόλ, πως γυρνάει το κορμί του, παρά το γεγονός ότι η μπάλα έχει πάρα πολλά φάλτσα. Εδώ βλέπετε το κατέβασμα, γυρνάει το κορμί του μπροστά από τον Ολιβέιρα. Στην πλευρά της επίθεσης της ΑΕΚ, θέλει να γυρίσει γρήγορα με κατά. Ο Πινέδα πάνε στην περιοχή για τον Φανβέρ, καταπληκτική τρίπλα, Φανβέρ, γκολ! 1-1 ο Ολλανδός με κίνηση μεγάλου φορ. Στο 23, φανταστική ενέργεια από τον Φανβέρ. Ξεκινάει βασικός μετά το μάτς με τον Ιωνικό και φέρνει το μάτς στα ίσα στο 23. Ο Πίρτσμαν έφαγε την προσποίηση, όπως λέμε ποδοσφαιρικά. Εδώ καταπληκτική προσποίηση, ένα ακόμη κοντρόλ και πολύ ωραίο πλασέ στην αριστερή γωνιά του Κουέστα για το 1-1. Πάτησε περιοχή, πίσω βήματα από τον Ενεπουλού. Ο Τσούμπερ γκολ! Το έψαχνε πολλή ώρα, το κάνει στο 43. 1-2 από τον Ελβετό. Με τον Άρη να ζητά φάουλ στο ξεκίνημα της φάσης. Τον Φωτιά να λέει παίζεται και τον Τσούμπερ να βρίσκει δίκτυα. Y si me va mal, me echarán, y si me va bien, van a levantar trofeos. Y yo vengo a levantar trofeos. Ξανά ο Γιόνσον, αυτή τη φορά για το Χαλτσαφή, παράλληλα γυρίζει, η μπάλα πάει στα δίχτυα. Αυτή τη φορά το γκολ θα μετρήσει κανονικά ο Στίβεν Τζούμπερ. Είναι αυτός που ανοίγει το σκορ για την ΑΕΚ στο 16ο λεπτό της αναμέτρησης. Ο Ρότα παίρνει την μπάλα, την αφήνει για τον Άμραμπατ, προσποιήσεις. Ξανά η πάσα για τον Ρότα, περνάει την κάθη για τον Τζούμπερ, ο Τζούμπερ γυρίζει. 2-0 από τον Μιγιάτ Γκατσίνοβιτς, καταπληκτική συνεργασία από τους παίκτες της ΑΕΚ. Πινέδα γυρίζει πολύ ωραία το κορμί του. Έτσι κάθεται με τον Λιβάη Γκαρσία, καταπληκτική συνεργασία και υπέροχο τέρμα. Μια ζωγραφιά στην ΟΠΑΠ Αρένα. Ένα φοβερό γκολ του Πινέδα, μια φοβερή συνεργασία με τον Λιβάη Γκαρσία. Μια επισφράγιση του ποδοσφαίρου, της ποιότητας του ποδοσφαίρου της ΑΕΚ. 3-0, πλέον κανείς δεν μπορεί και τίποτα να τη στερήσει αυτό το πρωτάθλημα. Ελίασον εκτελεί, η μπάλα πέρασε, δεν μπορεί ο Τζαβέλας, μπορεί όμως ο Σιμάνσκι στο πίσω δοκάρι. 4-0 για την ΑΕΚ, με τον Σιμάνσκι να σκοράρει μετά την εκτέλεση φάουλ του Ελίασον. Μία ακόμη assist για τον Ελίασον, γκολ για τον Σιμάνσκι. 4-0 η ΑΕΚ τον Βόλο στο 85ο λεπτό. Αυτό είναι, ήρθε από τα γραφεία της Super League. Τέλος! Η ΑΕΚ είναι πρωταθλήτρια για το 2023. 13ος τίτλος στην ιστορία της και οι εικόνες είναι πολύ χαρακτηριστικές για το πόσο πολλοί το περίμεναν να το πανηγυρίσουν σε αυτά εδώ τα μέρη. Ο Ματίας Αλμέιδα έχει πάρει αγκαλιά την μπάλα και πηγαίνει στον αγωνιστικό χώρο, καλώντας εκεί για τους υπόλοιπους ποδοσφαιριστές της ΑΕΚ. Η ΑΕΚ είναι έτοιμη να σηκώσει το 13ο πρωτάθλημα.
πρωτάθλημα της ιστορίας της. Ο Σέρχιο Αραούχο, ο Πέτρος Μάνταλος είναι έτοιμοι να το σηκώσουν ψηλά στον ουρανό της Νέας Φιλαδέλφειας και με αυτήν την εικόνα η ΑΕΚ επιβεβαιώνει την κατάκτηση του 13ου πρωταθλήματος της ιστορίας της. Κατακτήστε, νικήστε, νικήστε.